Γεια σας. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό βίντεο. Σήμερα θα σας δείξω πώς να κατεβάσετε το Minecraft Pocket Edition δωρεάν. Μπαίνουμε στο Preview. Γράφουμε Factory. Πατάς installatory. Εγώ δεν τα πατάω επειδή το έχω κατεβάσει. Ας πούμε ότι το κατέβασε. Υπάρχει Samsung. Σε Samsung, άμα έχει Samsung, θα σου βγάλει κάτι, θα πατήσει μετά OK, θα πατήσεις άγνωστες πηγές και μετά θα σου λέει, θα πατάς OK πολλές φορές μέχρι να σου λέει εγκατάσταση. Πάμε στο tutorial. Έχουμε Minecraft Edition. Δεν μπήκε. Pocket Edition. Είναι το πρώτο. Και βλέπετε δεν έχει λεφτά. Πατάς Install και σου κατεβαίνει. Ωραία. Εδώ είναι οι versions. Είναι αυτή η σελίδα. Ωραία. Ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε. Ευχαριστώ. Γεια σας.